Αν βρεθεί κάποιος, πραγματικά θα πρέπει να του δώσουμε ένα βραβείο, όπως δώσαμε και στους υπόλοιπους σήμερα. Άρα, ξεκινάμε εξ αρχής ότι όλοι οι δήμοι στην Ελλάδα, είτε είναι μικροί είτε είναι μεγάλοι, αντιμετωπίζουν θέματα πολεοδομικά, αντιμετωπίζουν σοβαρά θέματα με τα σχέδια πόλης που έχουν. Έτσι. Γιατί και ως μηχανικό θα σας πω ότι δεν αρκεί να βγει ένα ΦΕΚ το οποίο θα τακτοποιήσει, αν θέλετε, μία περιοχή πολεοδομικά σε κάποιον δήμο. Αυτό είναι απλά η αρχή και είναι σίγουρα η αρχή που είναι το ίμιση του παντός, γιατί πραγματικά τα πιο πολλά ΦΕΚ είναι προϊόντα μακροχρόνιων, αν θέλετε, διεκδικήσεων και διαδικασιών, πολλές φορές και πολλών δημάρχων σε σειρά, για να έρθει κάποια στιγμή και να ενταχθεί μια περιοχή στο σχέδιο πόλης. Γιατί θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτή η υπηρεσία για τους δήμους και μπορούν να την προσφέρουν οι αναπτυξιακοί οργανισμοί. Είναι πολύ ωραίο να συζητάμε για έργα, για ανάπτυξη, για οτιδήποτε. Καταλαβαίνετε όμως ότι αν δεν έχουμε τακτοποιήσει πρώτα το χώρο, έτσι, αν δεν έχουμε ορίσει τις χρήσεις γης, αν δεν έχουμε κάνει τις πράξεις εφαρμογής, αν δεν έχουμε κάνει την κτηματογράφηση, αν δεν έχουμε κάνει τις διαδικασίες με τους ιδιοκτήτες, τι θα εισφέρουν, τα λέω λίγο απλά για να τα, όχι ιδιαίτερα έτσι, επιστημονικά, για το τι θα εισφέρουν σε εκτάσεις για να δημιουργηθούν οι κοινόχρηστοι χώροι, καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά, το να συζητάμε για ανάπτυξη είναι κάτι το οποίο είναι ανεδαφικό. Άρα είναι πολύ σημαντικό, έτσι, να υπάρχει ένας βοηθός, όπως είναι η αναπτυξιακή, και να βοηθήσει τις υπηρεσίες, τις τεχνικές υπηρεσίες, σε αυτή τη διαδικασία. Ήρθε η παρόδο, ο Δήμος Κορινθίων, όπως και πάρα πολλοί μητροπολιτικοί δήμοι, είχαν και έχουν και τη διοικητική υποστήριξη άλλων όμορων δήμων, άρα φανταστείτε ότι οι τεχνικές υπηρεσίες αυτών των δήμων, πέραν από τα δικά τους θέματα, τα πολεοδομικά, έχουν πολλές φορές να επιλύσουν και θέματα όμορων δήμων. Έτσι. Αν λοιπόν ο Μητροπολιτικός Δήμος, πέρα από τα δικά του θέματα, έχει και θέματα όμορων δήμων, όσο προσωπικό και να έχει, που δεν έχει δυστυχώς, όλο αυτό το πράγμα, επιτρέψουν την έκφραση, θα μπουκώσει και πάρα πολλά θέματα που έχουν να κάνουν με τα σχέδια πόλης και γενικότερα τις μελέτες εφαρμογής θα μείνουν στα συρτάρια. Για να πάω λοιπόν στο προκείμενο, μία από τις πρώτες συμβάσεις του Δημόπρακτου ήταν, αν βλέπω εκεί, είναι εντός του 2021, ήταν ουσιαστικά αυτή η υποβοήθηση προς τον Δήμο Κορινθίων. Το Κεραμιδάκι είναι μία περιοχή στην Κόρινθο παραλιακή, ταλαιπωρημένη, με αρκετά προβλήματα. Είχε μεν ΦΕΚ, αλλά είχε θέματα όσον αφορά αυτά που θα πω παρακάτω. Ήρθε λοιπόν ο Δημόπρακτος και με μία προγραμματική σύμβαση ανέλαβε για λογαριασμό του Δήμου να κάνει 4 βασικά πράγματα. Το πρώτο ήταν η κτηματογράφηση της περιοχής, το οποίο σας βάζω και μια τάξη μεγέθους. Αυτό που συζητάμε τώρα, η α φάση, έχει ολοκληρωθεί. Και θα σας πω και το αποτέλεσμα αυτού του πράγματος. Και είμαστε τώρα στη β φάση της περιοχής, έτσι, με κάποια άλλη προγραμματική. Για να βάλετε λίγο και την εικόνα τη χρονοδιαγραμματική. Σε 2 μήνες λοιπόν κάναμε την κτηματογράφηση, έτσι. Στη συνέχεια, σε ένα περίπου μήνα μέσα, μαζέψαμε και επεξεργαστήκαμε τις δηλώσεις ιδιοκτησίας των ιδιοκτητών. Το μεγάλο κομμάτι της προγραμματικής ήταν περίπου στους 6 μήνες, που ήταν η σύνταξη πράξης εφαρμογής. Αυτό με απλά λόγια σημαίνει 3 πράγματα. Σημαίνει τους πίνακες, σημαίνει τα διαγράμματα και τις τεχνικές εκθέσεις. Στους 6 μήνες αυτούς καταφέραμε και είχαμε και τις σχετικές εγκρίσεις όπου απαιτούνται. Και στο τέλος είναι το πιο, αν θέλετε, όχι επίπονο, το τελευταίο κομμάτι για να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, είναι η συμμετοχή στην διαδικασία και στην εκδίκαση των ενστάσεων, γιατί φανταστείτε ότι όλο αυτό το πράγμα ξαναγύρισε πίσω στην τεχνική υπηρεσία, όπου οι μηχανικοί του Δήμου πήραν, να το πω απλά, έτοιμα όλα αυτά τα πράγματα και τι έκαναν. Έκαναν ουσιαστικά τις αναρτήσεις, όσοι είναι μηχανικοί και σχετικοί και οι δήμαρχοι προφανώς το ξέρουν. Έγιναν οι διαδικασίες των ενστάσεων, εκδικάστηκαν οι ενστάσεις, τροποποιήθηκαν και διορθώθηκαν κάποια θέματα ή προβλήματα ή λάθη που υπήρχαν. Όλο αυτό, αν το σουμάρετε, είναι περίπου 1 έτος από την ημέρα που υπογράφηκε η προγραμματική σύμβαση, το οποίο, επιτρέψτε μου να πω, έτσι έχοντας και μια εικόνα και ως Γενικός Γραμματέας, αλλά και γενικότερα στην αυτοδιοίκηση πάρα πολλά χρόνια, είναι ένας χρόνος ο οποίος οι υπηρεσίες του οποιοδήποτε Δήμου, και προς Θεού δεν έχουμε να κάνουμε κάτι με τους υπαλλήλους, οι άνθρωποι οι περισσότεροι κάνουν σωστά τη δουλειά τους, είναι ανεδαφικός, έτσι. Στην παρούσα φάση, όπως είπα, να πω ότι αυτό το πράγμα περιλάμβανε 10 οικοδομικά τετράγωνα, δεν είναι και λίγα, έτσι. Και στην παρούσα φάση τρέχει η β' φάση στο ίδιο σχέδιο στο Κεραμιδάκι, που είναι ουσιαστικά η επέκταση του σχεδίου. Να σας πω λοιπόν τώρα και το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα ήταν λοιπόν, θα μου πείτε ωραία τα λες αυτά, ποιο είναι το πρακτικό αποτέλεσμα. Ήταν ότι το καλοκαίρι εγκαινιάσαμε ένα κομμάτι, ο Δήμαρχος είναι εδώ,
του παραλιακού πεζοδρόμου, δηλαδή κάνοντας χρήση αυτής της διαδικασίας με τους όμορους κλπ. Μπορέσαμε να πάρει ο Δήμος ένα κομμάτι και μαζί με το κοινόχρηστο κομμάτι να μπορέσει να κάνει επέκταση του παραλιακού πεζοδρόμου, που κατά βάση χρησιμοποιείται το καλοκαίρι, και να επεκτείνει και να κάνει ένα έργο το οποίο πραγματικά ήταν ένα έργο το οποίο συζητάγαμε για πάνω από 20-30 χρόνια. Να πω και κάτι τελευταίο σχετικά με τη διαδικασία. Προφανώς όλο αυτό έγινε μέσα από συμβάσεις μίσθωσης έργου και τον τρόπο που μπορούν οι αναπτυξιακοί οργανισμοί με τα κατάλληλα στελέχη και εξωτερικούς συνεργάτες και εσωτερικούς να το κάνουν. Όλη η διαδικασία, το είπαμε και το πρωί, είναι διαφανής. Όλα τα πάντα δημοσιεύονται στο διάβια προφανώς. Ακολουθείται όλη η διαδικασία των συμβάσεων μίσθωσης έργου. Και στο τέλος της μέρας υπάρχει ένα παραδοτέο για ένα πεδίο το οποίο, όπως είπα και στην αρχή, μπορεί να φαίνεται ότι είναι ίσως ίσονος σημασίας. Κατά την άποψή μου είναι μεγάλη σημασίας, διότι, ξαναλέω, τα σχέδια πόλης, η πράξη εφαρμογής και όλες αυτές οι μελέτες είναι σημαντικές για τους Δήμους και για να μπορέσουν να υλοποιήσουν τα υπόλοιπα θέματα που αφορούν την ανάπτυξη και τα λοιπά έργα. Αυτά από μένα. Νομίζω ότι ήμουν σύντομος. Αν υπάρχει κάποια απορία είτε επί της διαδικασίας των συμβάσεων είτε γενικότερα, είμαι στη διάθεσή σας. Δεν ξέρω, Δήμαρχε, θες να πεις κάτι εσύ? Θα αναφερθεί σε κάτι μεγαλύτερο. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, όντως. Και είναι και εξειδικευμένο αρκετά. Δηλαδή και η πράξη εφαρμογής και οι πίνακες και τα κτηματολογικά είναι μια δουλειά η οποία είναι απολύτως και πολύ εξειδικευμένη. Και οι ενστάσεις, βέβαια. Ευχαριστώ και εγώ. Να καλέσουμε τον κύριο Σταμάτη. Όχι, θα μιλήσετε εσείς, Αντώνη Ζερβάκη. Θα το ανακοινώσω. Άρα, ο κύριος Αντώνης Ζερβάκης θα κάνει την ομιλία, την εισήγηση του κυρίου Σταμάτη Καρματζή, πρώην αξιωματικός εμπορικού ναυτικού, πρώην πρόεδρος Νομαρχιακού Συμβουλίου Χίο, πρώην αντιπεριφερειάρχης Περιφερειακής Ενότητας Χίου στην Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, πρώην βουλευτής Χίου, δήμαρχος Χίου. Ο τίτλος παραμένει ο ίδιος, το διαβάσω, Αντώνη. Να διαβάσω και τον τίτλο, είναι ο ίδιος. Ο διευθύνων σύμβουλος, ναι. Όχι. Ο τίτλος είναι ο ίδιος, ναι. Οκ. Μισό λεπτό να ανοίξω το διαφάνεια. Εκπόνηση μελετών για ορίμανση έργου, ανέγερση στέγης υποστηριζόμενης διαβίωσης και κέντρου διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας ατόμων με αυτισμό στην πόλη της Χίου. Εξαιρετικό. Καλημέρα, είμαι ο Αντώνης Ζερβάκης, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της Τριήρης Αναπτυξιακής. Η Τριήρης Αναπτυξιακή είναι ένας αναπτυξιακός οργανισμός τοπικής αυτοδιοίκησης. Ανήκει 90% στο Δήμο Χίου, 10% και το 5% στο Δήμο Ινουσών και 5% στο Δήμο Ηρωικής Νήσου Ψαρών. Θα σας αναπτύξω γρήγορα το πώς ακριβώς κάνουμε αυτή τη στιγμή τις εκπόνησης μελετών και την ορίμανση μιας στέγης υποστηριζόμενης διαβίωσης και ενός κέντρου διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας ατόμων με αυτισμό στην πόλη της Χίου. Θέλω αρχικά να σας πω ότι αυτό το έργο είναι το κίνητρο που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή μπροστά σας. Μετά την αποστρατεία μου το 2017, αυτό με κίνησε για να ασχοληθώ με την τοπική αυτοδιοίκηση και να πάω στην περιφέρεια σαν σύμβουλος του τωρινού δημάρχου και μετά γενικός γραμματέας στο Δήμο Χίου και μετά φτιάξαμε την αναπτυξιακή με το μυαλό μου να έχω για να φτιάξουμε τη στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης. Είναι δηλαδή ένα έργο ζωής για μένα. Και θα ήθελα να το παρουσιάσω και να σας παρουσιάσω και την προσέγγιση που κάναμε, πώς ακριβώς θα κάνουμε, θα είναι λίγο τεχνικής φύσεως το έργο, πώς ακριβώς θα κάνουμε πώς κάνουμε ακριβώς το σχεδιασμό. Θα είμαι κάτω, θα σας παρουσιάσω από κάτω. Λοιπόν, κάναμε μια προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Δήμου Χίου, της Τριήρης Αναπτυξιακής και του Συλλόγου Αυτισμού. Είναι μια προγραμματική σύμβαση του άρθρου 100 του νόμου 3852 και εμπίπτει στις δημόσιες συμβάσεις του άρθρου 12 του 4412 του 2016.
υπήρχε ένα conflict of interest, δηλαδή υπήρχε